Η ΙΚΕ δεν έχει τις ίδιες δυνατότητες και προϋποθέσεις με μια ανώνυμη εταιρεία ή ΕΠΕ, οπότε πρέπει να είσαι προσεκτικός κατά τη σύνταξη του καταστατικού και να προβλέπεις ειδικές ρήτρες. Μην επαναπάβεσαι στα πρότυπα καταστατικά που σου δίνει το ΓΕΜΗ. Ένα απλό παράδειγμα. Αν ο διαχειριστής της ΙΚΕ εκπέσει του λειτουργήματός του ή παραιτηθεί, τότε έχει τη δυνατότητα ως απλός εταίρος της ΙΚΕ να δημιουργήσει μια νέα εταιρεία που να δρά ανταγωνιστικά έναντι της ΙΚΕ. Μόνο ως διαχειριστής δεσμεύεται σύμφωνα με τον ιδρυτικό νόμο των ΙΚΕ. Αυτό ένας τρόπος υπάρχει να το αντιμετωπίσεις, αν στο αρχικό καταστατικό της ΙΚΕ υπάρχει η πρόβλεψη ότι δεν μπορεί να πράττει ενέργειες ανταγωνιστικές έναντι της ΙΚΕ, ή αν κάνει έξοδο από την ΙΚΕ, στο καταστατικό και στο συμφωνητικό εξόδου να προβλεφθεί αυτή η ρήτρα εμπιστευτικότητας. Μην επαναπάβεσαι στα πρότυπα σχέδια που σου δίνει το ΓΕΜΗ, αναζήτησε την καλύτερη λύση με τον νομικό σου σύμβουλο.